Το πρόβλημά μας είναι η έβρεση μιας γνησίως αύξουσας συνάρτησης από το R στο R με την ιδιότητα F του χ συν F του χ δια 2 ίσον χ για κάθε χ που ανήκει στο R. Θα αποκλείσουμε τις εξής περιπτώσεις. Υπάρχει χ ανήκει R τέτοιο ώστε F του χ μεγαλύτερο του χ. Θα αποκλείσουμε επίσης την περίπτωση ότι υπάρχει χ ανήκει R με την ιδιότητα F του χ μικρότερο του χ. Οπότε το μόνο που απομένει είναι ότι για κάθε χ ανήκει R ισχύει F του χ ίσον χ. Η απόδειξη γίνεται ως εξής. Έστω ότι για κάποιο χ, ότι υπάρχει ένα χ που ανήκει στο R, τέτοιο ώστε το F του χ να είναι μεγαλύτερο του χ. Προσθέτουμε το χ και στα δύο μέλη, χ συν F του χ μεγαλύτερο του 2χ. Διαιρούμε δια 2, χ συν F του χ δια 2 μεγαλύτερο του χ. Και επειδή η συνάρτηση F είναι γνησίως αύξουσα, το F του χ συν F του χ δεύτερα είναι μεγαλύτερο του F του χ. Υποθέσαμε όμως ακόμη ότι το F του χ είναι μεγαλύτερο του χ. Από τις δύο σχέσεις συνεπάγεται ότι το F του χ συν F του χ δεύτερα είναι μεγαλύτερο του χ, το οποίο είναι άτοπο. Γιατί δίνεται ότι το F του χ συν F του χ δεύτερα είναι ίσο με χ. Επομένως η περίπτωση αυτή αποκλείεται. Υποθέτουμε τώρα ότι υπάρχει χ ανήκει στο R, τέτοιο ώστε F του χ μικρότερο του χ. Προσθέτουμε όπως και πριν το χ και στα δύο μέλη, χ συν F του χ μικρότερο 2χ, διαιρούμε δια 2, χ συν F του χ δεύτερα μικρότερο του χ, εφαρμόζουμε την F η οποία είναι γνησίως αύξουσα, άρα F του χ συν F του χ δεύτερα μικρότερο του F του χ. Υποθέσαμε ακόμη ότι το F του χ είναι μικρότερο του χ. Από τις δύο σχέσεις συνεπάγεται F του χ συν F του χ δεύτερα μικρότερο του χ, το οποίο πάλι είναι άτοπο. Και αυτή η περίπτωση λοιπόν αποκλείεται. Το μόνο που απομένει είναι ότι η F του χ είναι ίση με χ για κάθε χ που ανήκει στο R. Θα κάνουμε όμως έναν έλεγχο ή αλλιώς μια επαλήθευση αν πράγματι η συνάρτηση με τύπο F του χ ίσον χ για κάθε χ που ανήκει στο R πληρεί τις προϋποθέσεις του προβλήματος, ότι είναι γνησίως αύξουσα και έχει αυτή την ιδιότητα. Ότι είναι γνησίως αύξουσα είναι προφανές. Επιπλέον, το F του χ συν F του χ δεύτερα, επειδή η F του χ είναι ίση με χ, είναι F του χ συν χ δεύτερα, δηλαδή F του χ, το οποίο κάνει χ. Επομένως, η συνάρτηση F του χ ίσον χ πληρεί τις προϋποθέσεις του προβλήματος και είναι η μοναδική συνάρτηση που πληρεί αυτές τις προϋποθέσεις. Γιατί κάναμε τον έλεγχο? Οι αποδείξεις με την απαγωγή σε άτοπο πολλές φορές είναι ελλειπείς. Θα το καταλάβετε αυτό με το παράδειγμα το οποίο θα δώσω τώρα. Θέλουμε να βρούμε αριθμό χ ανήκει στο R, τέτοιο ώστε το χ τετράγωνο συν 1 να είναι ίσο με το 0. Η απόδειξη λοιπόν με την άτοπο απαγωγή γίνεται ως εξής. Αν το χ είναι θετικό,
τότε το χ τετράγωνο είναι επίσης θετικό, το χ τετράγωνο συν 1 είναι μεγαλύτερο του 1, άρα το χ τετράγωνο συν 1 δεν είναι 0. Αν πάλι το χ είναι αρνητικό, το χ τετράγωνο είναι θετικό, το χ τετράγωνο συν 1 είναι μεγαλύτερο του 1 και επομένως το χ τετράγωνο συν 1 είναι διάφορο του μηδενός. Τι απομένει χ ίσο με το 0. Όμως και η τιμή χ ίσο με το 0 δεν επαληθεύει αυτή τη σχέση. Γιατί με τη μέθοδο αυτή δεν μπορέσαμε να κάνουμε μια σωστή απόδειξη? Γιατί παραλείψαμε μια περίπτωση που πολλές φορές ξεχνιέται, η μη ύπαρξη. Εκτός από τις τρεις περιπτώσεις αυτές υπάρχει και η περίπτωση της μη ύπαρξης. Έτσι λοιπόν, στο πρόβλημα αυτό, όταν μας ζήτησαν να δούμε μια συνάρτηση που έχει αυτές τις ιδιότητες, δεν ήταν καθόλου σίγουρο ότι υπάρχει. Αποκλείσαμε αυτές τις δύο περιπτώσεις, μας έμεινε μόνο αυτή, αλλά χρειάζονταν και ο έλεγχος για να δούμε αν πράγματι η συνάρτηση αυτή πληρεί τις προϋποθέσεις του προβλήματος, άρα είναι δεκτή. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.